Ανάψτε φωτιές. Ετοιμάστε σούβλες. Μαζέψτε την παρέα σας. Κοτόπουλο κοντοσούβλι για σήμερα. Είμαστε η αδερφή Μαλιόρα, είμαι ο Γιώργος. Κι εγώ Ανδρέας. Μαζί σχεδιάσαμε και κατασκευάζουμε τις ψισταριές Άμπερκιο. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και καλή παρέα. Μέσα από το κανάλι μας μοιραζόμαστε μαζί σας συνταγές αλλά και τεχνικές για ψήσιμο και μαγείρεμα. Ακολουθήστε μας πατώντας εγγραφή, κάντε κλικ στο καμπανάκι να έρχονται ενημερώσεις και ελάτε στην παρέα του Facebook του Grill Philosophy, όπου έχουμε μαζευτεί πάρα πολλοί ψίστες και ανταλλάσσουμε απόψεις. Σας περιμένουμε. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα λοιπόν και από μένα. Υπέροχη συνταγή. Έχουμε πιτούλες και έχω φτιάξει και μια καταπληκτική σως για να συνοδεύσουμε το κοτόπουλο με τις πιτούλες του κάτι άλλο. Δεν έχεις να πεις τίποτα? Τι να πω, με κάλυψες. Μόνη φορά. Θα πω έχετε τσιπουράγιο. Τι να δούμε. Μην είσαι άρρωστος τίποτα. Λοιπόν, το μαρινάρισμα έγινε 4-5 ώρες νωρίτερα, έτσι για να κερδίζουμε χρόνο, γιατί καλό είναι να δίνουμε χρόνο στα κρεατικά μας ανάλογα με τη συνταγή να μαριναριστούν. Και πάμε να δούμε τι υλικά περιέχει αυτή η μαρινάδα και πώς έγινε η όλη διαδικασία. Μερικές ώρες πριν, για να κάνω τη μαρινάδα σε αυτό το κοτόπουλο. Και θα ξεκινήσω κάπως ανάποδα, ενώ ξεκινάω πάντα από τα μπαχαρικά, τώρα θα ξεκινήσω από το κρασί. Για 1,5 κιλό κοτόπουλο μπούτι ξεκοκαλισμένο θα προσθέσουμε 70 ml λευκό κρασί. Και ξεκινάω από εδώ για να δώσω χρόνο στο κρασί να απορροφηθεί από το κρέας. Το ανακατεύω καλά και ώσπου να φτιάξω τα μπαχαρικά, να τα ετοιμάσω, θα έχει απορροφηθεί και το κρασάκι. Ήδη σημαντική ποσότητα από αυτό που έριξα έχει απορροφηθεί. Όση ώρα περιμένουμε το κοτόπουλο να απορροφήσει το κρασί, θα ετοιμάσουμε τα μπαχαρικά. Ξεκινάμε από το πιπέρι. Λευκό πιπέρι 1,5 γραμμάριο για 1,5 κιλό που είναι το κοτόπουλο. 22 γραμμάρια αλάτι. Καλό θαλασσινό αλάτι. Ή θα χρησιμοποιήσετε ανθόλα ηχτιού ή θα χρησιμοποιήσετε αλάτι βράχων που χρησιμοποιούμε και εμείς. Ας χτυπήσω πρώτα αυτά τα δύο, περισσότερο για το πιπέρι να γίνει σκόνη, αλλά και για το αλάτι γιατί είναι χοντρό. Και μετά θα προσθέσω τα υπόλοιπα. Λοιπόν, έτοιμα με αυτά τα δύο και θα συνεχίσουμε με 3 γραμμάρια σκόρδο σκόνη γκρανουλέ. 4 γραμμάρια κάρι. Είναι ένα κάρι το οποίο το είχαμε φτιάξει παλιότερα και θα βρείτε τη συνταγή κάτω στην περιγραφή. Μπορείτε βέβαια να χρησιμοποιήσετε και οποιοδήποτε απαλό κάρι σας αρέσει. 4 γραμμάρια. Και 1,5 κουταλιά του γλυκού θρούμπι. Θα τα στουμπίσουμε και αυτά εδώ πέρα για να δέσουν τα αρώματά τους με τα υπόλοιπα δύο υλικά, το αλάτι και το πιπέρι, και είμαστε έτοιμοι, εφόσον έχει απορροφηθεί το κρασάκι, να συνεχίσουμε από εκεί την καρύκευση. Είμαστε έτοιμοι με το σύνολο των μπαχαρικών και πριν αρχίσουμε να τα προσθέτουμε εδώ, κάνουμε ένα τελευταίο ανακάτεμα. Όπως βλέπετε το κρασί έχει απορροφηθεί σχεδόν όλο. Κάνουμε ένα τελευταίο μασαζάκι εδώ και είμαστε έτοιμοι να προσθέσουμε το αλάτι με τα μπαχαρικά μας. Και εδώ έχω να πω πως το κοτόπουλο είναι ίσως το μόνο κρέας που θέλει οπωσδήποτε να παρεύουμε γευστικά με μπαχαρικά. Από μόνο του δεν έχει κάποια ιδιαίτερη γεύση. Λίγο καλύτερη γεύση έχουν αυτά τα ελευθέρας βοσκής, τα χωριάτικα που λέμε. Λοιπόν, και ξεκινάμε να προσθέτουμε ομοιόμορφα
Ρίχνουμε τη μισή ποσότητα από αυτή την πλευρά. Θα το γυρίσουμε και από την άλλη. Ωραία. Και συνεχίζουμε να προσθέτουμε τα μπαχαρικά. Η ομοιόμορφη κατανομή είναι σημαντική για να έχουμε την ίδια γεύση σε όλα τα κομμάτια του κοτόπουλου. Θα κάνουμε εδώ ένα πρώτο ανακάτεμα, μασάζ, για να πάει παντού το μπαχαρικό μας, έτσι. Και ένα μεγάλο κρεμμύδι ή 2 μέτρια κομμένα σε φέτες, θα τα προσθέσουμε εδώ και θα τα κάνουμε όλα μαζί ένα μασάζ, να ενσωματωθούν. Μία παρέμβαση θα κάνουμε και κατά το σούβλισμα, πριν το ψήσιμο δηλαδή. Προς το παρόν θα τελειώσω με 40 ml ηλιέλαιο. Και ένα τελευταίο καλό ανακάτεμα. Και στο ψυγείο για 3-4 ώρες το λιγότερο. Λοιπόν, και είμαστε έτοιμοι. Σε λίγο η συνέχεια με το ψήσιμο και τα τσίπουρα. Άντε, κέρνα. Λοιπόν, έβαλα τα κάρβουνα, έκανα την μαρινάδα, σειράς για το σούβλισμα. Α, σούβλιστε εκεί, ξέρεις τι θα κάνεις. Όταν θα πας μια δουλειά, τελειώσει. Άντε, γεια μας. Στη γεια σου, παιδιά. Είσαι ο μαέστρος στο σούβλισμα. Εμείς βάζει με από εδώ τώρα. Ανάψαμε τα κάρβουνα με προσανάματα που μπήκαν στην κορυφή, γιατί τα κάρβουνα ανάβουν ανάποδα από πάνω προς τα κάτω. Εύκολα, γρήγορα και χωρίς καπνό. Λοιπόν, τελικά ανέλαβα και το σούβλισμα για να μην κάνω μισές δουλειές. Και καλά έκανε. Λοιπόν, έκοψα σε μικρότερα κομμάτια το κοτόπουλο και ξεκινάω να σουβλίζω με κοτόπουλο. Λοιπόν, θα βάλουμε και πιπεριές ενδιάμεσα. Η πιπεριά όμως, επειδή σχίζεται όταν την περνάμε στο σουβλί, καλό είναι να τις κάνουμε μία μικρή τρύπα με το μαχαίρι και μετά να την περάσουμε στο σουβλί. Έτσι εδώ. Και συνεχίζουμε με κομμάτι από κοτόπουλο. Και ξανά πιπεριά. Σουβλίστε έτσι μέχρι να γεμίσουν οι σούβλες σας. Κάντε ομοιόμορφο σούβλισμα. Κοιτάξτε τα κομμάτια που θα βάλετε να είναι το ίδιο κομμένα. Είναι σημαντικό αυτό. Η πιπεριά πάντα δίνει ένα πολύ ωραίο άρωμα στο κοτόπουλο. Και να δείτε τώρα εδώ πώς γίνεται και το τρύπημα της πιπεριάς. Βλέπετε, με ένα μαχαίρι, έτσι, και τελειώνουμε με κρέας από κοτόπουλο. Αυτό είναι το κουτουσούβλι μας. Κατά τον ίδιο τρόπο σουβλίζουμε όλα τα κουτουσούβλια. Και το ψήσιμο αρχίζει. Ψήνουμε σε μέτρια θερμοκρασία. Γι' αυτό το λόγο σταχτώσαμε τα κάρβουνα, όπως βλέπετε εδώ, για να μην εκπέμπουν πολύ μεγάλη θερμότητα. Έχουμε πιπεριές, δεν θέλουμε να καούν εξωτερικά, αυτές που είναι εκτεθειμένες, και θέλουμε το κοτοπουλάκι μας να ψηθεί σε βάθος. Εδώ μπορούμε να ψήσουμε και 2 πιπεριές. Έχουμε λίγο χώρο εδώ δίπλα στη σχάρα και μόλις ψηθούν οι πιπεριές θα ψήσουμε πίτες. Αλλάζουν χρώμα τα κοντοσούβλια μας σιγά σιγά, γιατί όπως είπαμε ψήνουμε σε μέτρια θερμοκρασία.
τις πιπεριές θα μπορούσαμε να τις είχαμε σουβλήσει και αυτές και να τις ψήσουμε με περιστροφή. Επειδή άρχισε να ντουμανιάζει σιγά σιγά, γι' αυτό βάλαμε τον απορροφητήρα για να είμαστε ok. Το ψήσιμο έχει προχωρήσει αρκετά. Όπως είπαμε, ψήνουμε σε σιγανή φωτιά για να μην αρπάξουν οι πιπεριές. Αν είχαμε πολύ δυνατή φωτιά, τώρα τα άκρα από τις πιπεριές θα είχαν καεί. Και με αυτόν τον τρόπο θέλουμε να ψήσουμε το κοτόπουλο σε βάθος, γιατί τα κοτόπουλα θέλουν πάντα καλό ψήσιμο, πριν εξωτερικά μας αρπάξει. Τώρα αρχίσαμε να ψήνουμε και τις πιτούλες μας, κυπριακή πίτα. Όπως είπαμε, θα το σερβίρουμε μέσα σε κυπριακή πίτα και με μια μοναδική, μια υπέροχη σως που θα ταιριάζει απόλυτα εδώ στο κοτοπουλάκι μας. Όλα αυτά σε λίγο. Θα βγάλουμε όταν η εσωτερική θερμοκρασία έχει περάσει τους 75 βαθμούς. Το κοτόπουλο πρέπει να είναι καλοψημένο. Ζουμερό θα είναι γιατί βάλαμε ηλιέλαιο και έχει ανάμεσα και τις πιπεριές που δίνουν υγρασία. Η θερμοκρασία εσωτερικά που μέτρησα τώρα είναι κοντά στους 70 βαθμούς. Σε λίγο θα τα βγάλουμε, μέχρι τότε θα έχουν πάρει και καλύτερο χρώμα. Η θερμοκρασία έχει περάσει τώρα αυτή τη στιγμή τους 80 βαθμούς και είναι η ώρα να το βγάζουμε. Τα βγάζουμε. Λοιπόν, αρκετά ξεκουράστηκε. Λοιπόν, από χρώμα είμαστε, το κάτι άλλο. Ας κόψουμε. Ζουμιά βλέπετε παιδιά, βγήκαν πάρα πολύ ζουμερά. Βλέπετε πόσα ζουμιά έχουν χυθεί κάτω. Μου καθυστερείς και εγώ και δεν κάνω το ζουμιά. Λοιπόν, να κόψουμε καμιά σούβλα ακόμα. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ μαλακό. Είναι πάρα πολύ μαλακό. Είναι το κάτι άλλο. Πρέπει να κόψεις κι άλλη, φτάνει. Ξακόβουμε μετά πάλι. Λοιπόν, τώρα πώς θες να το δοκιμάσεις, κατευθείαν έτσι ή να το βάλουμε σε πιτούλα? Πάλι τη ζήτητα εσύ να δοκιμάσω εγώ. Τέλειο. Καλά έτσι. Θα το απογειώσουμε και ώσπου να ετοιμάσω εγώ εδώ την πιτούλα, δείτε εσείς με ποιον τρόπο έφτιαξα αυτήν την υπέροχη σως για το κοτοπουλάκι. Λοιπόν, τώρα θα σας δείξω μία σως με βάση τη μαγιονέζα για να τη χρησιμοποιείτε σε ψητά κοτόπουλα ή και σε μπιφτέκια ακόμα. Πάμε λοιπόν. Εδώ μέσα στο γυάλινο έχω βάλει 6 γραμμάρια καστανή ζάχαρη. Θα προσθέσω 2 γραμμάρια σκόρδο λιωμένο, 3 γραμμάρια ginger φρέσκο και αυτό τριμμένο στο ψηλό τρίφτη, 1 γραμμάριο καπνιστή πάπρικα, 6 γραμμάρια σόγια σως και 4 γραμμάρια χυμό λεμονιού. Όλα αυτά θα τα ανακατέψω εδώ πέρα μέσα στο μπολάκι αυτό καλά μέχρι να λιώσει η ζάχαρη και δείτε στη συνέχεια τι θα κάνουμε. Αφού λιώσει η ζάχαρη παίρνουμε ένα πολύ λεπτό στραγγιστήρι και σουρώνουμε αυτό το ζουμάκι. Θέλουμε μόνο το ζουμάκι να πάρουμε. Έτσι. Αφού το πατήσουμε καλά να πάρουμε όλο το ζουμί, θα δείτε στη συνέχεια τι θα κάνουμε. Λοιπόν, το ζουμάκι που συλλέξαμε
Θα το προσθέσουμε στη μαγιονέζα μας. Να της δώσουμε άλλη γεύση, άλλη διάσταση στη γεύση και θα το ανακατέψουμε σιγά σιγά ώσπου να γίνει ένα ομοιογενές μείγμα. Λοιπόν, έτοιμη παιδιά. Κοιτάξτε τι ωραίο χρώμα έχει. Δεν παίζεται η γεύση. Και αφού βάλαμε αρκετή σως, θα βάλουμε και μπόλικα κοψίδια, πες να σταματήσουν και καλό είναι να το φορτώσουμε μαζί με τις πιπεριές όπως έχουν ψηθεί και δεν χρειάζεται να βάλουμε μέσα τίποτα άλλο απολύτως, ορίστε. Η μάνα μου είπε να προσέχεις το μικρό. Έτσι. Του βλέπω άδειο όμως εδώ, να προσέχεις πολύ. Θα παράπονο στη μάνα. Μονάξω. Πω πω. Τέλεια. Τώρα έψαν τα δικά μου τα ζάτα. Γιατί έχω πάρει ήδη μια γεύση. Η σώση είναι άπεκτη. Είναι. Ταιριάζει πάρα πολύ. Ταιριάζει. Αυτά. Αυτά. Τέλεια η σώση, θα βάλω λίγο ακόμα. Από πάνω. Η σώση είναι όλα τα λεφτά. Εγώ θα προτιμούσα λίγο κρέας πολύ πιο πολλά. Να πιπείς για να με βάλει. Λοιπόν, κρασάκι λευκό. Θυμάσαι πως κάνουμε το πογοτόχρονάκι. Λοιπόν, άντε στην υγειά μας. Στην υγειά μας. Στην υγειά σας παιδιά. Στην υγειά σας παιδιά. Α, δροσερό, δροσερό. Καλά ψησίματα σε όλους. Καλά ψησίματα σε όλους και με καλή παρέα. Πάντα.